Πούμε τη γνώμη. Πάμε γι' αυτό. Επειδή λοιπόν τέτοιου τύπου δηλώσεις αποδοκιμάζονται αν πρόκειται για κυβερνητικό ή νεοδημοκράτη και αποπέμπεται αυτομάτως, πάρα αυτά που λέμε, σε αυτή την περίπτωση παρακολουθώ τον κύριο Φάμελο σε εξαιρετική αδυναμία μαζί με όλο τον ΣΥΡΙΖΑ, αυτό το αγλάισμα της πολιτικής, το οποίο παραμένει ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι αυτός. Αυτός είναι ένας τύπος ο οποίος με έναν τραμπούκικο τρόπο εκφράζει τραμπούκικες απόψεις. Το γεγονός δηλαδή ότι καθιστά δολοφόνους τα στελέχη του λιμενικού σώματος είναι απαράδεκτο από κάθε άποψη, αλλά δεν χρειάζεται καν να μπούμε σε κουβέντα. Αυτή η κουβέντα που πρέπει να κάνουμε είναι ο κύριος Φάμελος τον διατηρεί. Στην τελευταία του ανάρτηση που είπε όλους τους νεοδημοκράτες ότι είναι βιαστές, παιδεραστές και δολοφόνοι. Και εκεί δεν είχε κανένα καταδικάστηκε η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ καταδίκασε το εσχρόν των λέξεων. Αλλά τον ίδιον δεν του είπε έφυγες, σε πετάω έξω. Αυτό είναι το θέμα. Η αδυναμία του ΣΥΡΙΖΑ να τον πετάξει έξω. Τέλος.